Τρίζωνας! Τι παιδάκι, τι κάνεις εσύ? Είσαι εδώ, περιμένεις? Ένα, δύο, τρία. Καρίστια! Θέσεις, θέσεις! Μπιλιάρδο! Επιστροφή! Πάμε, 2-2! Open! Μόνος σου! Πέτα το! Πάτα! Θέσεις! Μπράβο, όλο! 2-2! Πάτα! Καλό! Οδήγησε, μην πηδάς! 2 χέρια! Έλα! Δύο χέρια! Σάιντ είναι! Τώρα φίλε, μισή ώρα στο δίνουνε! Σωστή η φωνή. Θέσεις! Παίκτες! 2 φορές το πρωί. Αργά! Περπάτα! Πάμε, περπάτα, 2! Αργά! Μπράβο! Έλα θέσεις! Ζήνα να κοίτα, καινούριο πλάνο. Σπρώξε! Βάστινα! Σουτ! Ναι! Έλα, θέσεις! Τέλειωσε! Μπράβο, Σάμα! Να κάνει τρίπλα. Οδήγησε! Λάβουμε στο Άντρεα. Μάλλον, να παίξει. Θέσεις! Έλα, γρήγορα φωνάζεις. Εκπέμπουμε το Ζήνονα. Δώσ' την ρε φίλε! Ζήνωνας ρε φίλε, μόνος του είναι. Μπες! Οδήγησε! Θέση! Πού είσαι, έλα ρε Αγγελή! Εκεί πέρα δεν πάει Αγγελής όμως. Μπράβο το παιδί. Δώσ' την μόνος σου. Μπράβο, Τρίζωνα! Απέναντι! Μπράβο σου! Σήκω ρε παιδί μου! Σηκωθείτε το βλέπετε! Ναι. Κοιτάτε! Κατέβασε! Μη δώσεις! Έλα ρε Σάβα! Σαββάς. Πού είμαστε? Την παγίδα! Μόνος είσαι! Μπράβο, ρε Σάμα! Πάλτσα! Ο Σάβα κλέβει! Λοιπόν, Πάμε! γωνία! Πάτα! Ωραίο! Μπράβο, ρε παιδιά! Τρέχει, μην δώσεις πάσα! Ευχαριστούμε Ζήνωνα! Οδήγησε!
Κλέφτηνα. Μπράβο. Πάσα. Τρίποντο. Open, παίρνα τους, μύτες. Πώς θα είναι τώρα, από μπροστά. Μπράβο, φίλοι. Μπράβο, Άρη. Καλό. Παγίδα, αργείς! Τσέπα, βγάζε το μικρό. Ζήνος, τρία πικ! Μπράβο, Τριζωνά! Κατέβασε! Έλα! Οδήγησέ το να... Να η παγίδα! Αλλά παγίδα Μπάλα! Μπράβο στα παιδιά, όχι φάουλ. Μπράβο, ρε. Κατέβασε γρήγορα, γονεί. Μπράβο. Μπράβο, Ζήνονα. Σάιτ, μη βάζεις χέρια. Σάιτ. Εδώ, Ζήνονα. Ζήτε, ρε. Πίεσε, Ζήνονα. Μπράβο. Τι κάνουμε. Δύο πάνω. Έλα. 3 φορές. 3. Ζήνονα! Μπες, πικ τώρα! Ζήτα μπάλα, Ζήνονα! Α, πικ εκείνος θα κάνει. 5! 4! Μπράβο, Ρακέλη! Σάιτ! Έξε! Ήρεμα, βγες έξω! Εντάξει, το έχεις. Εντάξει. Καθαρά! Μπράβο, Τρία! Κύριε, κατεβάζει μπάλα. Ένα χειροκρότημα. Μπράβο, Ζηνονάρα. Μπράβο, ρε. Καλή αρχή. Εσύ λέει πατέρα, σε και πάνω σε εμένα. Για σένα, μια χαρά νιώθω. Εδώ, Χαλκίδα, και εγώ και αυτός. Και μου λέει, θα μείνεις μαζί μου, δεν σου να μαζί σου. Ας πας την πατέρα. Τόσο πατέρα, θα πάεις, πας, θα πάεις.